Σκοπός του πειράματος αυτού είναι να επαληθεύσουμε την εξίσωση της κεντρομόλου δύναμης στην ομαλή κυκλική κίνηση. Ομαλή κυκλική κίνηση λέγεται η κίνηση που εκτελείται σε κυκλική τροχιά με σταθερή γωνιακή ταχύτητα, δηλαδή σε ίσους χρόνους η επιβατική ακτίνα R διαγράφει ίσες επίκεντρες γωνίες. Η διεύθυνση της γωνιακής ταχύτητας είναι κάθετη στο επίπεδο της κυκλικής τροχιάς και η φορά της καθορίζεται από τον κανόνα του δεξιού χεριού. Η γραμμική ταχύτητα έχει διεύθυνση εφατομενική και είναι κάθετη στην επιβατική ακτίνα, αλλά έχει σταθερό μέτρο αφού εκφράζει το ρυθμό μεταβολής του μήκους τόξου ΔS που διανύει το υλικό σημείο. Απαραίτητη προϋπόθεση για να εκτελέσει ένα υλικό σημείο ομαλή κυκλική κίνηση είναι η συνισταμένη δύναμη που δέχεται να έχει κατεύθυνση προς το κέντρο της κυκλικής τροχιάς, δηλαδή να είναι συνεχώς κάθετη στη γραμμική ταχύτητα. Η συνισταμένη αυτή δύναμη ονομάζεται κεντρομόλος δύναμη και δίνεται από τη σχέση. Επειδή η ομαλή κυκλική κίνηση είναι περιοδικό φαινόμενο, η γραμμική ταχύτητα σε συνάρτηση με τη συχνότητα F, δηλαδή τον αριθμό των περιστροφών στη μονάδα του χρόνου, είναι άρα η κεντρομόλος δύναμη δίνεται από τη σχέση. Στο πείραμα αυτό θα χρειαστούμε δύο μεταλλικές ράβδους, μια βάση στήριξης των ράλινων, ένα απλό σύνδεσμο, ένα πλαστικό σωλήνα και ένα αισθητήρα δύναμης συν 10 N συνδεδεμένο με τον data logger. Επίσης, ένα netbook εφοδιασμένο με το κατάλληλο λογισμικό και νήμα με δεμένο στην άκρη του ελαστικό κόμμα μάζας 15 γραμμαρίων. Ψώνουμε το σωλήνα ώστε να προεξέχει νήμα μήκους 30 εκατοστών και αρχίζουμε να περιστρέφουμε το κόμμα με σταθερή γωνιακή ταχύτητα, άρα και συχνότητα, σε οριζόντια τροχιά. Κεντρομόλος δύναμη στην περίπτωση αυτή είναι η τάση του νήματος, η οποία μετριέται με τον αισθητήρα της δύναμης. Αρχικά παίρνουμε μετρήσεις με μικρή συχνότητα περιστροφής και επαναλαμβάνουμε άλλες 2 φορές γρηγορότερα με μεγαλύτερες συχνότητες. Επιλέγουμε ένα τμήμα της καμπύλης.
Μετρώντας την περίοδο περιστροφής υπολογίζουμε την συχνότητα, η οποία είναι 2,564 Hz. Και η μέση τιμή της κεντρομόλου δύναμης είναι 1,78 νιούτον. Επαναλαμβάνουμε άλλες 2 φορές γρηγορότερα με μεγαλύτερες συχνότητες. Έτσι, στον άξονα το Χ τοποθετούμε την έφυση Δευτέρα και στον άξονα το Ψ την FK. Παίρνουμε την κλίση της καλύτερης ευθείας που περνάει από τα σημεία αυτά, που είναι 0,40. Έτσι, συγκρίνουμε την τιμή που βρήκαμε με τη θεωρητική τιμή της κλίσης της ευθείας, το μένα είναι 0,36.